Ειλικρινά σας το λέω, θεωρώ ότι είπα το αυτονόητο, ότι δεν είναι τέχνη το να προσβάλλει την Παναγία. Το θεωρώ ασέβεια. Επαναλαμβάνομαι, το ξέρω τρίτη μέρα. Λέω τα ίδια, απλά το καλή συζήτηση και μιλούν και οι εμπλεκόμενοι. Το θεωρώ ασέβεια και το θεωρώ προσβολή. Από εκεί και πέρα δεν τους κάναμε τη χάρη, εμείς οι σοβαροί, να μην συνταχθούμε με τις γραφικότητες που εγκαθιδρύουν κάποια κόμματα ή κάποιοι βουλευτές. Μιλάω για κάτι τόσο σοβαρό. Θα ήθελα να το σεβαστήσω. Ότι μιλάω για κάτι σοβαρό, πολύ προσωπικό μου. Όπως το νιώθω και όπως το λέω στους τηλεθεατές εκπομπής. Λοιπόν, από εκεί και πέρα θέλω να πω και να ολοκληρώσω τη σκέψη μου ότι πια νιώθω ότι είμαστε η πλειοψηφία, είμαστε σοβαροί άνθρωποι, χριστιανοί, και όσο και αν θέλουν να μας προσάψουν ταμπέλες όπως φασίστες, ακροδεξιοί, οπισθοδρομικοί, αναχρονιστικοί, ομοφοβικοί, που να λένε και τι γνώση έχουν περί τέχνης. Δεν πάμε, δεν διεκδικούμε δίπλωμα καλών τεχνών. Λέμε απλά ότι κάποια ιερά σύμβολα, όπως είναι τα σύμβολα των θρησκειών, η σημαία μας, η πατρίδα μας, οι γονείς μας, είναι ιερά. Και να τα αφήσουμε ως παρακαταθήκη στα παιδάκια μας.